Βέβαια. Είναι Κυριακή 13 Απριλίου. Είμαστε στα Τρίκαλα. Έχουμε ζέα εδώ. Έχουμε φυτέψει ζέα. Ναι, για να το φτιάξουμε λίγο. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ ψηλό, πάρα πολύ καλό. Ο Σωτήρης εδώ που το έχει σπείρει είναι ενθουσιασμένος από την εικόνα που βλέπει. Έχουν βγει μερικά κιόλα. Να, ένα εδώ. Το βλέπετε. Αυτό είναι. Αυτό είναι το ζέα. Το δίκοπο. Βρήκες κι άλλο, Νικόλα? Είναι μικρούλι αυτό, δεν πειράζει. Βρήκες, Μαρία, κι άλλο, Το βγάλω. Βγάλ' το, ναι. Κρατήστε το, παιδιά. Για να δω, Μαρία. Έχει ύψος 70 πόντους. 70 πόντους έχει Σωτήρη, Ναι, έχει ύψος 70 πόντους και είναι λίγο πριν ξεκινήσει ο καρπός. Ναι. Ναι, ναι. Ο Σωτήρης είναι εδώ. Θα μεγαλώσει άλλους περίπου στους 30 πόντους. Θα φτάσει δηλαδή πάνω από 1 μέτρο. Και παραπάνω μπορεί να φτάσει. Είναι πάρα πολύ καλό. Είναι μια καινούργια καλλιέργεια. Πιστεύω οι Έλληνες να φτάσουν σε σημείο να γυρίσουν πολλά χρόνια πίσω. Έτσι Κώστα? Έτσι είναι, ναι, έτσι. Αυτός είναι και ο στόχος μας. Όσο περισσότεροι Έλληνες, περισσότερο ζέα. Αν το πετύχουμε αυτό και αν το αφήσουν έτσι να κυκλοφορήσει. Γιατί... Θα δούμε. Θα δούμε. Εμείς είμαστε αισιόδοξοι πάντως. Γιατί υπάρχει το 80% δεν το ξέρουν καν την ποικιλία. Το μαθαίνουν όμως. Το μαθαίνουν.